Μπορεί, ο οποίος δεν βγάζει χρόνο. Κύριε Πρόεδρε, την ίδια ανοχή θέλω και εγώ. Και θα παρακαλούσα να μην επιτρέψετε να γίνει καμιά διακοπή όση ώρα θα το πούμε. Και όσοι τέλος πάντων φύγονται από αυτά που θα πω, ας δείξουν λίγη υπομονή. Εγώ είμαι εδώ για να συζητήσω όλα αυτά που θα υποστηρίξω. Αν τυχόν ξεπεράσω τον χρόνο που θα μου δώσετε, αφαιρέστε τον από τα υπόλοιπα θέματα, δεν πρόκειται να πάρω τον λόγο σε κανένα. Αγαπητοί συνάδελφοι, όλοι ξέρουν το αποτέλεσμα της προηγούμενης ψηφοφορίας προ 10 ημερών. Γιατί ξανάρχεται το θέμα? Προέκυψαν μήπως νέα στοιχεία? Κανένα λέω εγώ και θα εξηγήσω. Παρακαλώ. Αν λοιπόν δεν ξαναπεράσει σήμερα το θέμα, την άλλη εβδομάδα θα σας αναφέρω. Στο άρθρο 67 που επικαλέστηκε ο Σύνοδος, λέει όντως, στο άρθρο 67 του καλλιτάται έτσι, λέει ότι πρέπει να παρέχουν 2 μήνες για να ξαναέρθει έτοιμα για συζήτηση του ίδιου θέματος, εκτός αν υπάρχουν νέα στοιχεία, εκτός αν πιστεύετε ότι αυτό ισχύει μόνο για την αντιπολίτευση. Στο προηγούμενο ΔΣ απορρίφθηκε το σύνολο των προτάσεων για τροποποίηση του καταστατικού της ΕΑΔΟ, καθώς καμία από τις προτάσεις για τροποποίηση των άρθρων δεν πήρε τα 2 τρίτα. Τα 2 τρίτα των ψήφων της συνέλευσης. Γιατί εγώ θεωρώ ότι οι συνεδρίες του Δημοτικού Συμβουλίου είναι συνεδρίαση της Γενικής Συνέλευσης των Μετόχων της ΔΕΑΔΟ. Επίσης, είχα την απορία αν υπάρχει έγκριση της απόφασης της Γενικής Συνέλευσης από την αρμόδια αρχή ή από τον ίδιο τον Υπουργό Ανάπτυξης. Εσείς είπατε ότι δεν γράφετε ακόμα. Αφού παρατηρήσω πως και σήμερα δεν τηρήθηκαν οι προβλεπόμενες από το καταστατικό προϋποθέσεις, περιγράφονται στα άρθρα 13 και 18, περνάω στην ουσία της πρότασης για τροποποίηση. Για λίγο την προσοχή σας, είναι όλα περιληπτικά, τηλεγραφικά. Το άρθρο που κυρίως αποτελεί την πέτρα του σκανδάλου είναι το πρώτο, που αφορά την υπαγωγή της εταιρείας στις εταιρείες που διέπονται από το άρθρο 266 του Κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων, που είναι σήμερα, και προτείνεται να υπαχθεί στο άρθρο 265. Τις διαφορές τις ανέλησα και στο προηγούμενο Συμβούλιο και βασικά είναι 3. Στις εταιρείες που υπάρχουν στο 266, η ΟΤΑ, ο Δήμος μας δηλαδή, εισφέρει το σύνολο του εταιρικού κεφαλαίου και είναι ο μόνος μέτοχος, εξού και η μονομετοχική, όχι γιατί έχει μια μετοχή, γιατί είναι ένας ο μέτοχος. Ατυχέστατη η στιγμή κατά την οποία λέχθηκε ότι είναι μια μετοχή. Αντίστοιχα, αυτές που υπάρχουν στο 265, η ΟΤΑ αντιπροσωπεύουν αθρηστικά μόνο την πλειοψηφία των εργαζόμενων. Μπορούν δηλαδή να μετέχουν και νομικά πρόσωπα δημοσίου και ιδιωτικού δικαίου. Πόσο πιο ανάγκη να το κάνουν αυτό, δεν χρειάζεται. Μπορούν δηλαδή να συμμετέχουν και οι ιδιώτες. Μόνο και η πλειοψηφία μπορεί να εκπαιδεύσει. Το δεύτερο, στο 266 οι ανώτατες εταιρείες που υπάρχουν στο 266 μπορούν να συνάπτουν προγραμματικές συμβάσεις με τους ΟΤΑ. Μπορεί δηλαδή ο Δήμος να αναθέτει εργασίες στις ΕΑΔΟ. Πράγμα που δεν το επιτρέπει για τις εταιρείες που είναι στο 265 εμπορικού σκοπού. Και το τρίτο και σημαντικότερο,
που δεν συμπεριλαμβάνονται σε αυτή την πρόταση. Κανένα δεν πέρασε. Και θα το εξηγήσω παρακάτω. Επίσης, υποστηρίζεται πως υπάρχουν αμοιβώς εμπορικοί σκοποί, πράγμα εντελώς άλλο. Καθώς στο άρθρο 4 του καταστατικού μας, ο πρώτος και βασικός σκοπός της σύστασης της ΔΕΑΔΟ είναι η αξιοποίηση της ακίνητης περιουσίας. Ποια είναι η ακίνητη περιουσία της ΔΕΑΔΟ? Είναι οι εκτάσεις γης, τα μηχανήματα, οι εγκαταστάσεις, το βιοπάτο, το προσωπικό κλπ. Πουθενά μα πουθενά δεν αναφέρονται έννοιες όπως εμπορία, μεταπώληση, κέρδος. Πουθενά, αν το δείτε εσείς, πουθενά γραμμένο έτσι που θα πει σε εμάς. Η αποκομιδία απορριμμάτων που αποτελεί μέγα θέμα με προγραμματική σύμβαση με το Δήμο μπορεί να γίνει μόνο αν παραμείνουμε όπως είμαστε. Στο άρθρο 266 δηλαδή. Η απάντηση της αποκεντρωμένης που δικαλέστηκε η κυρία Πολίτα προηγουμένως είναι εδώ. Έχει αυτό πρωτοκόλλο 34-70 του 13. Αναφέρει, σας το καταθέτω, κύριε Πρόεδρε, πάτε στο να το έχετε. Λέει ρητά πως πώς και γιατί απορρίπτει την προγραμματική σύμβαση θεωρώντας τότε πως είμαστε το άρθρο 265. Και ρητά επίσης αναφέρει πως κάτι τέτοιο δεν είναι δυνατό εφόσον η εταιρεία δεν υπόκειται στον προσυμβατικό έλεγχο. Δεν βλέπω να το παίρνετε. Αν θέλετε πηγαίνετε στο χέρι και να το βλέπετε όλοι. Γιατί θα χρειαστεί να δικαιολογήσει και την ψήφο σας συγχωρείτε. Επίσης, στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο καταψηφίστηκε και το άρθρο για τη θητεία. Για τη θητεία των μελών του ΔΣ. Η οδηγιολογία σήμερα είναι ο εναρμονισμός με τον καηγκράφο, δηλαδή η πενταετία. Μα όταν η θητεία του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν τετραετής, τα μέλη του ΔΣ της ΔΕΑΔΟ είχαν και αυτά τετραετή θητεία. Χρειάζεται να επιχειρηματολογήσουμε δηλαδή για το ποια πρέπει να είναι η θητεία. Εφόσον η θητεία του Δημοτικού Συμβουλίου είναι πενταετής, θέλει πολύ μυαλό να πει, να υποστηρίξει κάποιος αυτό που είπε και ο Φαρμάκης. Οι δικαιολογίες πως θέλουμε να δώσουμε την ευκαιρία και σε άλλους να δοκιμαστούν και να προσφέρουν, δεν θα σταθούν επωδενή, καθώς στα 2,5 χρόνια ούτε θα καταλάβει περίπτωση πρόκειται. Αν είναι και τελείως ξέρει με το αντικείμενο, σκεφτείτε μόνο ποιο μπορεί να είναι κάτι τέτοιο. Εξάλλου, αν ο σκοπός ήταν η ανανέωση, αυτή είναι από μόνη του, με τις απαραστές παρεκκλήσεις των μελών, ακόμα και αυτές τις προέδρου. Όλα τα παραπάνω δεν είναι δικές μου προσωπικές και μόνο απόψεις, είναι αποτέλεσμα εμπεριστατωμένης έρευνας και αιτιολόγησης όλων όσων υποστηρίζονται από το συντάκτη της μελέτης βιωσιμότητας και μετατροπής της ΔΕΑΔ σε ΔΕΑΔΟ ΑΕ. Και δεν είναι άλλος από τον διευθυντή της εταιρείας, της ελληνικής εταιρείας τοπικής αυτοδιοίκησης και ανάπτυξης, του κ. Βούλιου Ιωάννη, το τηλέφωνο του είναι στη διάθεσή σας να μιλήσετε μαζί του. Αγαπητοί συνάδελφοι, δεν χρειάζεται να σας κουράσω περισσότερο. Είναι ολοφάνεροι οι λόγοι της επιμονής στην τροποποίηση του καταστατικού της ΔΕΑΔΟ. Ο πρώτος είναι η απομάκρυνση του Δημητριάδη. Για την κορίτα θα μιλήσει η ίδια. Καθώς μάλλον είναι ενοχλητική η παρουσία του στο συγκεκριμένο εργασίμα. Ο δεύτερος λόγος, κατά την άποψή μου πάντα, είναι η αποφυγή του προσυμβατικού και καταστατικού ελέγχου από ένα κρατικό φορέα όπως είναι το Ελεκτικό Συνέδριο. Υπενθυμίζω για όσους δεν γνωρίζουν πως μέχρι τέλος του έτους θα ειστρέψουν στα ταμεία της ΔΕΑΔΟ πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ. Από το έργο του Περιφερειακού της Κατερίνης και από τα υπόλοιπα που μας οφείλει η κοινοπραξία.
υπερβολές και τις κακοτοπιές. Ο Δήμος μας, αγαπητοί συνάδελφοι, διοικείται από το Διοικητικό του Συμβούλιο, από το Δημοτικό του Συμβούλιο, το ίδιο